Επιτρέψτε μου, θέλω να πω κάτι με αφορμή τις τελευταίες μέρες που πιστεύω ότι αυτό είναι το χειρότερο που μας συμβαίνει. Έχουμε διχαστεί σαν λαός και εκτός αυτού υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που μέσα στη δυστυχία τους, στην ανασφάλειά τους και την ανέχεια που ζουν, ίσως πολύ πριν τη σημερινή κατάσταση, μπαίνουν στη διαδικασία του να κάνουν χυδαίες επιθέσεις ο ένας τον άλλον. Πρέπει να μάθουμε να σεβόμαστε την άλλη άποψη, γιατί θεωρητικά σε όλη αυτή την ιστορία, όλοι, τουλάχιστον θεωρητικά, θέλουμε το ίδιο πράγμα. Και το λέω και σε ανθρώπους που μέσα από την ανωνυμία τους, στα social media, έχουν μπει σε μια διαδικασία απόλυτου φανατισμού και επιθετικότητας και χυδαιότητας και κατηγορεί ο ένας τον άλλον για προπαγάνδα. Παιδιά, όλοι το ίδιο θέλουμε. Να έχουμε μια καλύτερη Ελλάδα για τα παιδάκια μας, να μπορούμε να έχουμε μια ζωή όπου να μπορούμε να προσφέρουμε τα βασικά στους εαυτούς μας και στις οικογένειές μας. Καταλαβαίνω ότι κάποιοι είναι σε μια πιο δύσκολη κατάσταση από κάποιους άλλους, αλλά αυτό τι σημαίνει? Να πάμε όλοι στο χείλος της καταστροφής και όλοι στον κρεμό για να ισοπεδωθούν όλα και να ξεκινήσουμε όλοι από μια καμένη γη? Το λέω γιατί βλέπω πολλή επιθετικότητα. Έχει δικαστεί ο λαός. Αγάπη μου, όμως, ναι. Παιδιά, θεωρητικά, δηλαδή μπαίνουμε σε μια διαδικασία. Χθες είχαμε τη συγκέντρωση στο Σύνταγμα υπέρ του ναι. Να μετρηθούν οι του ναι εναντίον δεν έχει κανένα νόημα αυτή η σύγκριση. Ναι, αυτό γίνεται όμως. Δυστυχώς. Κάνεις ένα tweet ναι, ότι είμαι υπέρ της ευρωπαϊκής πορείας της χώρας, που δεν σημαίνει ότι είμαι υπέρ του Σαμαρά ή του Βενιζέλου. Είμαι υπέρ της ευρωπαϊκής πορείας της χώρας. Τέλος. Και ξαφνικά βρίσκεσαι σάκος του Vox. Ναι. Και δέχεσαι χυδαίες επιθέσεις. Μισό λεπτό, Δημήτρη, νιώθω την ανάγκη να το πω, γιατί μου συνέβη και εμένα. Δέχεσαι χυδαίες επιθέσεις. Πρέπει να σεβόμαστε ο ένας την άποψη του άλλου όταν θεωρητικά θέλουμε το ίδιο. Δεν είναι Ολυμπιακός Παναθηναϊκός εδώ, το ναι και το όχι. Λοιπόν, είμαστε μια παρέα που δεν είμαστε.